Το όνομά μου είναι Κυριάκος Χονδρογιάννης και είμαι ο υπεύθυνος της ομάδας, καθώς και ο μελετητής μηχανικός. Ονομάζομαι Κωνσταντίνος Χονδρογιάννης και σε όλο αυτό το project έχω δουλέψει ως κατασκευαστής μηχανικός και ως υπεύθυνων οικονομικών πόρων. Ονομάζομαι Γιώργος Σιδερής και έχω το ρόλο του κατασκευαστή και αναλυτή μηχανικού. Λέγομαι Γιώργος Παπαγιάννης και είμαι υπεύθυνος marketing και υπεύθυνος σχεδιαστής γραφικών. Το όνομά μας είναι pole position. Ο σκοπός μας είναι το όνομά μας. Η πρώτη θέση. Αρχικά δημιουργήσαμε ένα οργανόγραμμα στο οποίο έπρεπε να αποφασίσουμε ποιοι θα είναι οι συντελεστές. Βοήθησε το σχολείο μας, το Αμερικανικό Κολέγιο. Τώρα υπήρχαν συνεργασίες με διάφορα άτομα, όπως ήταν ο Δημήτρης ο Κορές. Υπήρχαν καθηγητές από το Πολυτεχνείο και από το Πολυτεχνείο το McGill University, από όπου συνεργαστήκαμε με τις σχολές των μηχανολόγων μηχανικών, των ναυπηγών, των πολιτικών μηχανικών και των τοπογράφων μηχανικών. Πέρα από αυτά υπάρχει το διοικητικό τμήμα της ομάδας, το οποίο αποτελείται από το νομικό σύμβουλο και τον οικονομικό σύμβουλο. Μία από τις σημαντικότερες βοήθειες ήταν και αυτή των χορηγών. Έπρεπε να φτιάξουμε ένα χρονοδιάγραμμα, έτσι ώστε να είμαστε εντάξει σε όλες μας τις προθεσμίες. Θέσαμε ορισμένους βασικούς άξονες, όπως είναι η φάση του διαγωνισμού, οι οποίες μας βοηθήσαν να περιστραφούμε γύρω από αυτές και να θέσουμε τα χρονικά περιθώρια για όλες τις υπόλοιπες εργασίες. Έπρεπε να οργανώσουμε την ομάδα και να διανέμουμε τους ρόλους. Έπρεπε να έχουμε την απαραίτητη προβολή μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, είτε μέσω της ιστοσελίδας μας. Σκεφτήκαμε το τεχνικό κομμάτι, το οποίο έπρεπε έτσι να υπάρχει ένα χρονικό περιθώριο πριν από κάθε φάση η σύνταξη των τεχνικών εκθέσεων. Ένα άλλο κομμάτι ήταν η προσέγγιση των χορηγών, η οποία έπρεπε να γίνει έγκαιρα, ούτως ώστε να εξασφαλίσουμε αρχικά τα υλικά που μας ήταν απαραίτητα. Έπρεπε βεβαίως να θέσουμε και κάποια χρονικά περιθώρια για το σχεδιασμό της στολής. Στην πορεία μας όλη αυτή είδαμε ότι το αρχικό πλάνο έπρεπε να τροποποιηθεί σε μερικά σημεία, έτσι ώστε να έχουμε καλύτερο αποτέλεσμα. Πάνω κάτω έδινα τις εντολές στα διάφορα μέλη για το πώς να ενεργήσουν, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν ενεργούσαν και αυτόνομα και δεν λέγανε την άποψή τους σε ορισμένα σημεία. Αρμοδιότητά μου ως μελετητής μηχανικός είναι η μελέτη του οχήματος και η κατασκευή του, η δημιουργία του σε 3D πρόγραμμα. Ο κύριος ρόλος που είχα μαζί με τον αρχηγό τον Κυριάκο ήταν να βοηθήσω μαζί με τα υπόλοιπα παιδιά στην κατασκευή του αυτοκινήτου. Βοήθησα επίσης το κατασκευαστικό κομμάτι, δηλαδή πώς θα κοπεί η μπάλσα στο μηχάνημα. Μετά από κάθε κοπή ενός αυτοκινήτου, εγώ είχα τη δουλειά να το βάψω, να το στοκάρω, να του βάλω τις ρόδες, να το φτιάξω συνολικά. Η εργασία μου ήταν η έβρεση χορηγών που θα μας βοηθούσαν στην επίτευξη των στόχων μας. Επίσης, σχεδίασα το λογότυπο της ομάδας και πρότεινα ακόμα κάποια, θα έλεγαμε, μότο για την ομάδα, τα οποία υποστήριζαν και το όνομά μας. Επίσης, ασχολήθηκα με το σχεδιασμό και την κατασκευή του site της ομάδας, μέσα του οποίου, εφόσον είχαμε συνεργαστεί με πολλά άτομα του εξωτερικού, καταφέραμε και το μεταφράσαμε σε 5 διαφορετικές γλώσσες. Αρκετές καινοτομίες πήγαν στο τομέα της κατασκευής της σχεδίασης του οχήματος. Είχα μια ιδέα να τοποθετήσω σε κάθε ρόδα 2 ρουλεμάν, ώστε να έχει μεγαλύτερη ευστάθεια. Στην αρχή αποφασίσαμε να το στοκάρουμε και να το βάψουμε με βαφή σπρέι. Τελικά δεν αποδείχθηκε τόσο καλό και αποφασίσαμε να το κάνουμε με μια μεμβράνη χρώματος του οποίου θέλουμε. Μία από τις καινοτομίες του αυτοκινήτου είναι η μπροστινή αεροτομή, που έχει μεγάλο μήκος, με την ιδέα ότι θα είναι πιο ομαλή η κίνηση του αέρα πάνω σε αυτή. Και το τελείωμα, που στοχεύει στην αύξηση της downforce, ώστε το αυτοκίνητο να μένει σταθερό κάτω. Και γύρω-γύρω από την αμπούλα του αερίου, το σχήμα στοχεύει στη σταθερότητα και στην χαμηλή διατήρηση του βάρους. Οργανώσαμε κάποιους διαγωνισμούς και μέσω του σχολείου μας, μέσα από τους οποίους μπορέσαμε και προβάλαμε την ομάδα μας, προσφέροντας διάφορα δώρα τα οποία μας δώσαν οι χορηγοί μας. Μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης καταφέραμε επίσης να προβάλλουμε την ομάδα μας, προσελκύοντας κόσμο να μας προσέξει και να δει τι διαφορετικό έχουμε που μας έχει φέρει σε αυτό το αποτέλεσμα. Η καινοτομία σαν ομάδα που κάναμε ήταν, πιστεύω, ο τρόπος εργασίας και συγκριτικά με όλες τις υπόλοιπες ομάδες. Μαζευόμασταν, συνεδριάζαμε, ο καθένας έκφραζε τη γνώμη του, προφανώς και ποτέ δεν συμφωνούσαμε κατευθείαν και αυτός είναι κιόλας και ο λόγος που είμαστε ομάδα, για να μπορούμε να προβάλλουμε διαφορετικές γνώμες και θέλουμε να καταλήγουμε σε μία. Παρόλο που δεν είχαμε την εμπειρία και την οργάνωση εξ αρχής,
Καταφέραμε γρήγορα να αποκτήσουμε, να μπούμε στο πνεύμα του διαγωνισμού και να πάμε όσο καλύτερα γίνεται. Πιστεύω ότι η ομάδα μας είναι από τις πιο σοβαρές ομάδες του διαγωνισμού. Έχει γίνει πολλή μελέτη στο αυτοκίνητο, όχι μόνο από εμάς αλλά και από άλλους ανθρώπους. Υπήρχαν έτσι πρωτοπόρες ιδέες όπως να συνεργαστούμε με άτομα του εξωτερικού. Το πάθος για μάθηση και για εργασία μας κάνει όσο δυνατόν ανταγωνιστικότερους. Το διαφορετικό που έχουμε από τις άλλες ομάδες, πιστεύω, είναι ότι πραγματικά εργαστήκαμε σαν ομάδα με τον όρο της λέξης στο μέγιστο. Έμαθα διάφορα πράγματα όπως παραπάνω πράγματα στην αεροδυναμική, χρήση διαφόρων προγραμμάτων που θα μου χρειαστούν και στο μέλλον. Καινούριους τρόπους επικοινωνίας, έναν τρόπο για να μπορέσεις να προωθείς την ομάδα σου, να προωθείς ένα προϊόν και να το διαχειρίζεσαι. Στην αρχή ήταν πολύ περίεργα, αγχωτικά, γιατί μίλαγα με πολύ μεγάλους ανθρώπους όπως τον Βαρναγιάννη. Επίσης, έχω μάθει να συνεργάζομαι με μεγαλύτερα άτομα, όπως για παράδειγμα με τις χορηγίες που έχω μιλήσει, και να συναναστρέφομαι γενικά με τον έξω κόσμο. Έπρεπε μόνοι μας να ορίσουμε τις εργασίες που να κάνουμε, καθώς και τον χρόνο στον οποίο έπρεπε να γίνουν αυτά. Πράγμα καινούργιο για μας, γιατί πάντα είχαμε κάποιον να μας λέει στο σχολείο, ας πούμε, για παράδειγμα, να μας λέει τι πρέπει να κάνουμε. Διευρύναμε τον κύκλο μας, μιλώντας με πολλούς ανθρώπους, πήραμε πληροφορίες για το πώς θα μπορούσαμε ακόμα να βρούμε και περισσότερους χορηγούς όσον αφορά τον τομέα μας και ανάλογα με τη συνεργασία των υπόλοιπων μελών σχετικά με το καθήκον που είχαν αναλάβει και εκείνοι αντίστοιχα πήραν μεγάλες και πολλές γνώσεις. Δεν μας έφτιαξαν, μας βοήθησαν. Με τα παιδιά συζητήσαμε καταρχάς κάποιες βασικές αρχές αεροδυναμικής. Γνωρίζοντας πλέον το πεδίο ταχύτητας και πίεσης γύρω από το αυτοκίνητο, μπορεί η ομάδα να γνωρίζει με αρκετή ακρίβεια τις δυνάμεις που ασκούνται πάνω σε αυτόν. Γνώριζαν ήδη πάρα πολλά από αυτά που χρειαζόντουσαν, έτσι ώστε τελικά το αυτοκίνητο που σχεδιάσανε να χρειάστηκε πολύ λίγες αλλαγές τελικά για να γίνει καλύτερο. Με τα παιδιά είχαμε μία άριστη συνεργασία, δεχθήκαμε πάρα πολλές ερωτήσεις. Οι περισσότερες ήταν επί των ελαστικών. Εντόπισα πολλά στοιχεία καινοτομίας. Είδα ότι το πνεύμα της συνεργασίας ήταν να δημιουργήσουν κάτι διαφορετικό. Σύντομα κατάλαβα ότι τα παιδιά αυτά διαθέτουν όλες τις γνώσεις, τις δεξιότητες, τη θέληση για να ανταποκριθούν με τον καλύτερο τρόπο. Ίσως ένα από τα σημαντικότερα χαρακτηριστικά που διαθέτει αυτή η ομάδα είναι η διάθεση για συνεχή δουλειά και εργασία. Δεν θέλανε δηλαδή να τους δώσουν έτοιμη δουλειά, την οποία να οικειοποιηθούν. Έπρεπε να συνδυάσουμε τους νόμους αεροδυναμικής με τους κανονισμούς του διαγωνισμού. Αρχικά είχαμε ένα μικρό λάθος, είχαμε υπολογίσει τους προηγούμενους παλαιότερους κανονισμούς. Βλέπουμε ότι οι τροχοί καλύπτονται περισσότερο από 15 χιλιοστά. Επίσης λείπουν και άλλα στοιχεία όπως τα exclusion zones και οι αεροτομές. Προβήκαμε στην αλλαγή του μοντέλου, έχει τα exclusion zones τα απαραίτητα. Η τροχή από πρόσωψη καλύπτονται μέχρι τα 15 χιλιοστά από το έδαφος. Το εμπρός μέρος, το nose cone, στο οποίο βρίσκεται μια ανάποδη γεωμετρία με σκοπό να διώχνει τον αέρα πάνω από τους τροχούς και έτσι να δημιουργείται μικρότερη οπισθέλουξα. Επίσης είναι ο διαχύτης ο μεγάλος στο κάτω μέρος, όπου και αυτός έχει σκοπό την μείωση της οπισθέλουξας και της αντίστασης στο αέρα. Οι τροχοί κυλίονται πάνω σε έναν σταθερό άξονα, όπου ο καθένας στηρίζεται στον άξονα με 2 ρουλεμάν και έτσι μπορεί να κινείται ελεύθερα με ελάχιστες τριβές. Το πρόγραμμα ήταν σχετικά πιεστικό και για 4 άτομα θα έπρεπε να συνεργαστούμε πολύ καλά ώστε να καταφέρουμε τους στόχους μας. Όπως για παράδειγμα το στήσιμο του περιπτέρου, το στήσιμο του αυτοκινήτου, οι αγώνες. Λίγο πριν τους προκληματικούς, δεν είχαμε τελειώσει ακόμα το πορτφόλιο, αλλά τελικά τα καταφέραμε με ξενύχτια πολλά από όλα τα μέλη της ομάδας. Επίσης, μια μέρα των αγώνων των προκληματικών είχαμε ένα πρόπτο και έσπασε η αεροτομή μπροστά. Το μήνυμα είναι ότι κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για να φτάσουμε εκεί που πρέπει να φτάσουμε, εκεί που μας αξίζει. Αυτό που μας χωρίζει από το στόχο μας ήταν μόνο το πάθος και οι ώρες εργασίας που καταβάλαμε να πετύχουμε όλα αυτά που έχουμε κάνει μέχρι εδώ. Άμα κάτι σ' αρέσει πολύ και θέλεις τη νίκη και έχεις τη διάθεση να προσπαθήσεις να δουλέψεις, να εφαρμόσεις πράγματα που άκουσες, Να κάνεις ό,τι μπορείς, έντιμα. η νίκη μπορεί να είναι δική σου.